δεύτερο χρυσό μετάλλιο σε πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα κατέκτησε στη διοργάνωση που φιλοξενήθηκε στο Ηράκλειο η Εθνική Ομάδα Μπάσκετ Γυναικών της Ελληνικής Αστυνομίας. Αυτό ήταν το τέταρτο μετάλλιο στη συγκεκριμένη διοργάνωση, αφού η Εθνική μας έχει στο ενεργητικό της ακόμη ένα ασημένιο και ένα χάλκινο. Το αντιπροσωπευτικό συγκρότημα της Ελληνικής Αστυνομίας κατάφερε να φτάσει στην κορυφή της Ευρώπης μετά από μία δύσκολη νίκη που σημείωσε στον τελικό που έγινε στο κλειστό στα 2 ωράκια επί της πρωταθλήτριας Γαλλίας με 48-49, παίρνοντας έτσι και μία άτυπη ρεβάνς της ήττας στον τελικό της προηγούμενης διοργάνωσης. Αξίζουν πάντως τα εύσημα στα κορίτσια της Νανάς Νικολαίδου και τους συνεργάτες της, αφού πρόκειται για μία νεοσύστατη επί της ουσίας ομάδα, μιας και στο μεγαλύτερο μέρος της ενσωματώθηκαν στο δυναμικό της νέες αθλήτριες της ελληνικής αστυνομίας. Το χάλκινο μετάλλιο κατέκτησε το Βέλγιο, που επικράτησε στον μικρό τελικό της Σλοβακίας με 49-57. Ήταν ένας πολύ δύσκολος αγώνας σήμερα με τη Γαλλία, ο τελικός. Καταφέραμε και πήραμε την πρώτη θέση. Συγχαρητήρια στην ομάδα της Γαλλίας και σε όλες τις ομάδες που πήραν μέρος σε αυτό το ωραίο τουρνουά. Συγχαρητήρια και στις παίκτριές μου, γιατί είμαστε μια καινούργια ομάδα. Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους συμβάλανε σε αυτή μας τη διαδρομή εδώ πέρα, από το Αρχηγείο της Ελληνικής Αστυνομίας, από την Αθλητική Ένωση Αστυνομικών Ελλάδος, όπως και όλους τους ανθρώπους που ήταν εδώ πέρα και μας βοήθησαν αυτές τις 5 μέρες, 7 μέρες που ήμασταν εδώ. Σήμερα καταφέραμε να πάρουμε ένα ακόμη μετάλλιο, το τέταρτο, από το 2009 που ξεκίνησε να διοργανώνεται αυτό το πανευρωπαϊκό. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενες, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, διότι για μένα είναι το τέταρτο. Αρχικά θέλω να ευχαριστήσω το Αρχηγείο της Ελληνικής Αστυνομίας για την υποστήριξή τους, που ήταν δίπλα μας σε όλα. Θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο, τον κύριο Τζατζάκη της Ένωσης, και όλα τα υπόλοιπα παιδιά που βοήθησαν σε αυτή τη διοργάνωση και ασχολούνται ενεργά με αυτά τα πρωταθλήματα, και όχι μόνο στο μπάσκετ, σε πολλά αθλήματα.